μικρό και φιλόξενο πλανήτη, σε μια μικροσκοπική και πανέμορφη χώρα, οι κάτοικοι τσακώνονταν μεταξύ τους για το αν η σκλαβοσύνη είναι δικαίωμα. Καθίστε κάτω και ακούστε με προσεκτικά. Θα προσπαθήσω να σας μάθω μια μελωδία που πρόσφατα άκουσα και έχει κολλήσει στο μυαλό μου και δεν λέει να πει. Πάει κάπως έτσι. Όλοι μαζί τώρα. Υπουργέ μου, δήμαρχέ μου, καναλάρχη μου, βιομηχανέ μου. Κυρία μου, καλώς ήρθατε στην πόλη μας. Παρακαλώ, περάστε. Στο βάθος υπάρχει κήπος. Περάστε και εσείς οι υπόλοιποι. Οι τηλεορασόπληκτοι, οι τρομολάγλοι, οι παπαγάλοι και οι μαϊνταροί. Όλοι στο πάρτι χωράνε. Απόψε μαζί μας και ο διεθνούς φήμης DJ Βράστο, ο οποίος θα μας διασκεδάσει μέχρι πρωίας με φοβερά τραγούδια. Σκλαβός για πάντα θα μείνω, στο λέω και στείνω, τρελοχωρώ. Παλάτια στην πλάτη σου χτίζω και ανεμίζω το λαμπαρό του. Κυρίες και κύριοι, διακόπτουμε τη ροή του προγράμματός μας για να συνδεθούμε απευθείας με την αίθουσα του Europol, όπου αυτή τη στιγμή συνεδριάζουν οι αρχηγοί των κρατών. Άχτεν, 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 λόχτεν, άχτεν, άχτεν, λόχτεν, λεστάνε, άχτεν, άχτεν, όμοιρα, λαλαλά, μογγέλε, φωτιλικές, δευτόμοι, λεχόμοι, λεστιόν, λεχόμοι. Τι λέει ρε παιδιά, δεν κατάλαβα Χριστό. Ούτε κι εγώ, αλλά δεν έχει σημασία. Πάρα γραμματικό εδώ και είμαστε και τα φαντικά του χώρου στο σαλέο. Για να στον αέρα. Κυρίες και κύριοι, η χώρα μαζί τρομακτικές στιγμές. Αν δεν κάνουμε όσα λένε οι δανειστές μας, ο ήλιος, η θάλασσα, ο αέρας που αναπνέουμε, όλα όσα γνωρίσατε μέχρι στιγμής θα πάψουν να υπάρχουν, θα καταστραφούμε, θα διαλυθούμε. Σκλαβός για πάντα θα μείνω, να σε κατευθύνω μέσα απ' το φακό. Φωνάζω και σε φοβερίζω, ενώ χρωματίζω με τρόπο εσφρό. Το ναι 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 ναι. Το ναι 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 ναι. Έτσι που λες φίλε μου, από το πουθενά βρεθήκαμε κι εγώ και ο Τάκης χωρίς δουλειά, με τα γραμμάτια να τρέχουν και με την τράπεζα να μας απειλεί με κατασχέσεις. Πανικοβληθήκαμε. Αναγκαστήκαμε να πουλήσουμε ό,τι έχουμε και δεν έχουμε και να πάρουμε και ένα δάνειο από αυτό το Δήμο, ο οποίος υποσχέθηκε θα μας βοηθήσει μέχρι να πατήσουμε τα πόδια μας. Έλα όμως που τελικά αποδείχθηκε μεγάλη λερομαφία και μας έπαιρνε κάθε βράδυ τηλέφωνο και απλήσε τη ζωή μας. Για να μην στα πω λίγο, αναγκαστήκαμε να πάρουμε τη δεύτερη δάνειο, πιο δύσκολη, αλλά με χαμηλότερο τρόπο αυτή τη φορά. Μόνο και μόνο για να συμφωνήσουμε την πρώτη. Καταλαβαίνεις. Πάλι καλά, μετά από λίγες μέρες, βρήκα αυτή τη δουλειά με τις χάρες που επιπλένω και από τότε έτσι έφυγε το πράγμα. Βλέπω σαν τη σκλάβα όλη μέρα, μόνο και μόνο για ένα ξερό κομμάτι ψωμί. Δεν βαριέσαι όμως. Τα παιδιά περιμένουν να μεγαλώσουν με τον άλλο και να αναλάβουν και αυτά τις ευθύνες τους. Εμείς, ό,τι κάναμε κάναμε. Δεν κατάλαβα, είχαμε σκάσει κιόλας. Λοιπόν, τι λες, θα γεράσεις στους καφέδες, θα πεις επιτέλους στο ναι, να πάμε να προσθέσουμε το σπίτι του λέω τέτοια καιρά. Σκλάβα για πάντα θα μείνω, γε μου λυπάμαι, με συγχωρείς. Το αβέβαιο μέλλον σου φτύνω, με μία λέξη υποταγής. Ο ναι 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 ναι. Ο ναι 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 ναι. Θα προσπαθήσω να σταματήσω αυτό το τραγούδι με ένα βασιλιστικό και αργό fade out, όπως εθνική περίσταση άλλωστε. Για να πω την αλήθεια, θα προτιμούσα να τελειώσω μια και έξω και να απαλλαγώ επιτέλους από αυτή την καταραμένη μελωδία που εδώ και μέρες ταλανίζει τα αυτιά μου. Να ξεκινήσω ένα νέο τραγούδι με φρέσκους στίχους, με μια νέα μελωδία που με λίγη υπομονή και αρκετή έμπνευση θα μπορούσε να εξελιχθεί σε ένα σπουδαίο άσμα. Αλλά όχι! Θα συνεχίσω να τραγουδώ αυτό το σκοπό για όλους εσάς που φοβάστε πως αν σταματήσω θα πάψει να υπάρχει ο ήχος και οι νότες. Για όλους εσάς με το δικαίωμά σας να ζείτε, να λέτε ναι σε αυτό που αγαπάτε, ναι σε όλα. Πάμε λοιπόν!
Ειλικρινά τώρα, θα σας παρακαλέσω να πατήσετε το pause και να σταματήσει αυτός ο μουσικός παροξισμός. Σας συγκεντεύω, κάντε μου τη χάρη και βγείτε από το YouTube, βγείτε από το ίντερνετ, βγείτε από το σπίτι σας αν θέλετε, βγείτε από την πόλη, βγείτε από την Ελλάδα, βγείτε από την Ευρώπη, βγείτε από όλο τον πλανήτη, βγείτε από το ίδιο σας το σώμα αν θέλετε, αλλά πείτε ένα τεράστιο όχι. Όχι σε αυτή τη μελωδία, όχι σε αυτά τα ηλίθια τα κόρτα, να τις βάσω αυτά τα κόρτα, δεν τρέπετε, τα χέρια μου πονάνε, δεν μπορώ να τα κρατήσω όλα πια, τρελαίνομαι, παραλογίζομαι, τα χάνω, άνθρωπος πως άνθρωπος, σας εκλυπαρώ, πείτε ένα όχι σε αυτό το μουσικό παροξισμό. Σκαφός για πάντα θα μείνω, μα όχι εγώ, όχι εγώ. Εγώ την κιθάρα μου έχω και τραγουδώ, τραγουδώ. Πως σκαφός κι αν μείνεις για πάντα, θα σ' αγαπώ, θα σ' αγαπώ. Όπως αγαπάω τα νεριά που σπάζουν και τα σου βρίζουν για το εθνικό. Ας υποθέσουμε ότι αυτή τη στιγμή βρίσκομαι μέσα σε ένα τρένο και προσπαθώ να ξεφύγω από ένα πρόβλημα που έχω και θέλω προσωρινά να αποφύγω. Το τρένο έχει μόλις ξεκινήσει και εγώ ονειρεύομαι ότι θα είμαι μόνος μου σε αυτό το ζώτο κουπέ καθ' όλη τη διάρκεια του ταξιδιού, με σκοπό να βάλω μια τάξη στις μπερδεμένες σκέψεις. Είμαι άλλωστε πολύ μοναχικός τύπος και δεν έχω καμία διάθεση για οποιαδήποτε συναναστροφή. Δυστυχώς όμως, πριν από λίγο, και έκατσα απέναντί μου αυτή. Καθόλου συμπαθητική, κατά τα άλλα ευγενική, πρόσχαρη, ομιλητική, εξαιρετικά συμπαθητική, αλλά έχει ένα ελάττωμα. Τραγουδάει συνέχεια έναν επίμονο σκοπό. Και μου έχει σπάσει τα νεύρα. Μην ανησυχείτε, κύριε. Όλα θα πάνε καλά. Σε λίγο η ασφάλεια θα συλλάβει αυτήν που τραγουδούσε αυτόν με τον σκοπό. Εγώ την κατέβασα. Η μελωδία που τραγουδούσε αυτή η κυρία περιέχει μυστικές συγχορδίες. Καταστρέφει την ανθρώπινη ψυχή μέσα σε 17 ώρες. Όποιος τραγουδήσει είναι τελειωμένος. Τραγουδήσατε, κύριε Σκοπό. Όχι. Δεν ψέμα, κύριε. Όχι απλώς τραγουδήσατε, αλλά το μεταδώσατε κιόλας. Είστε καταδικασμένοι. Υπάρχει όμως εμπειρία. Έχετε τρεις επιλογές. Η πρώτη, σωστότερη φύλακα, είναι ο θάνατος. Η δεύτερη είναι βίος άνθρωπος. Μοιάζει λίγο με την πρώτη. Απλώς θα έχετε κάτι να θυμάσαι από τη ζωή. Η τρίτη είναι πολύ δύσκολη και δεν τη συζητώ. Είναι η ζωή. Διαλέγω την τρίτη. Είμαι σίγουρος. Χαλαρώστε. Κλείστε τα μάτια και αφαιθείτε. Θα σας πω μια ιστορία έξυπνη που αφαίρει τη μελωδία από μέσα σας. Λοιπόν, να, δεν καταλάβετε ποιο τρόπο θα σας σώσει, αλλά θα το κάνω. Κυρίες και κύριοι, διακόπτουμε το πρόγραμμά μας για να σας ανακοινώσουμε μια απίστευτη είδηση. Σε μια πόλη σαν τη δική μας, Σε μια συνοικία σαν τη δική μας, σε ένα διαμέρισμα σαν το δικό μας, ζούσε μια οικογένεια σαν τη δική μας. μόνο που στο ξύλινο πάτωμα αυτού του διαμερίσματος ήταν σκαλισμένη μια ολόκληρη κατσαριδούπολη. Στην πόλη αυτή επικρατούσαν τρεις βασικοί νόμοι. Πρώτον, Απαγορεύεται η κυκλοφορία στους χώρους του διαμερίσματος, κυρίως κατά τη διάρκεια της ημέρας. Δεύτερον, απαγορεύεται να ανεβαίνετε σε ψηλότερα σημεία του διαμερίσματος, όπως πατάρι, ταβάνι, τείχη κλπ. Τρίτον, απαγορεύεται να αφήνεις πίσω σου οποιοδήποτε σημάδι που μπορεί να φανερώσει την ύπαρξή μας. στην πόλη αυτή ζούσε μια μικρή κόκκινη κατσαρίδα, η Άννα. Η αγαπημένη της σχολής ήταν Πρώτον, να κάνει άσκοπες βόλτες του χώρου του διαμερίσματος, συνήθως κατά τη διάρκεια της ημέρας. δεύτερον, Να σκαρφαλώνει ψηλά στο παράθυρο της κουζίνας και να παρατηρεί το φεγγάρι και τα αστέρια που ταξίδευαν στο χλωμό ουρανό. Και τρίτον, να γράφει μικρά σουρεαλιστικά ποίηματα, ευτυχώς αθέατα από τους ανθρώπους ακόμα, μα τα δύο καλύτερες φίλες, η Μπέντι και η Σούζη προσπαθούσαν να τη συναντήσουν. τελικά ένα πρωινό το μοιραίο συνέβη. Μετά από μια μεγάλη νύχτα σκαρφαλωμένη πάνω στο παράθυρο της κουζίνας, η Άννα κατέβηκε εμπνευσμένη
ενώ το απαλό φως εισχωρούσε στο διαμέρισμα μέσα σε απόλυτη ησυχία. Οι υπόλοιπες κατσαρίδες είχαν προπολού επιστρέψει στην πόλη. Είχε γράψει σε ένα από τους στίχους μια τεράστια σουρεαλιστική ραψοδία, μια καταπληκτική ιστορία που κάποτε θα σας διηγηθώ. Αυτό ήταν. Οι άνθρωποι, μόλις είδαν αυτές τις ακατανόητες γραφές, είπαν «Χριστέ μου, έχουμε κατσαρίδες» και έτρεξαν στο πλησιέστερο κατάστημα για να προμηθευτούν το μοκτό. Εγώ, μόλις συνειδητοποίησα τι είχα κάνει, άρχισα να τρέχω πανικόβλητη προς την πλησιέστερη είσοδο της πόλης. Αλλά και κακή μου τύχη έπεσα πάνω στους φρουρούς. Σήμερα το πρωί, συμπίλη πόντιγη τραπεζαρία, συνέλαβα αυτήν εδώ την κατσαρίδα. Γύρω στις 6:30, ώρα απαγορευμένης κυκλοφορίας, διασυντυπώνει φανερά τρομοκραίνει. Μόλις έπεσε πάνω μου, ομολόγησε αμέσως ότι κατέγραψε ολόκληρο το δικό λίγο του σαλονιού, θέτοντας όλους μας εκείνη. Μας ισοπαίδεις και θρυμείς από το κατάδικο. Πάνω απ' τη στάχτη του σκεπάζει το παράδεισο. Πάνω απ' τη στάχτη. Βάλε φωτιά σ' ό,τι σε καίει, σ' ό,τι σου τρώει την ψυχή. Έχεις όλοι οι δρόμοι αναπνέουν, διψασμένοι ανοιχτοί. Είναι η αγάπη ένα ταξίδι από γιορτή σε γιορτή. Ζήσε μαζί μου στον αέρα, στη φωτιά, στην βροχή. Μας περιμένουν άδειες μέρες, ραγισμένοι ουρανοί. Είναι η αγάπη ένα ταξίδι από πληγή σε πληγή. Βάλε φωτιά σ' ό,τι σε καίει, σ' ό,τι σου τρώει την ψυχή. Έξω οι δρόμοι αναπνέουν, διψασμένοι ανοιχτοί. Είναι η αγάπη ένα ταξίδι από γιορτή σε γιορτή. Ζήσε μαζί μου στον αέρα, στη φωτιά, στην βροχή. Μας περιμένουν άδειες μέρες, ραγισμένοι ουρανοί. Είναι η αγάπη ένα ταξίδι από πληγή σε πληγή. Τα λόγια μου είναι μια νέκρητη ευχή. Σβησμένα φώτα μέσα στο άχαρο δωμάτιο. Κι αν τα άφηνες θα καίγαν τη σιωπή. Και θα διαλύαν το κρυμμένο σου παράπονο. Μας ισοπαίδεις και θρυμείς από το κατάδικο. Πάνω απ' τη στάχτη του σκεπάζει το παράδεισο. Πάνω απ' τη στάχτη. Βάλε φωτιά σ' ό,τι σε καίει, σ' ό,τι σου τρώει την ψυχή. Έξω οι δρόμοι αναπνέουν, διψασμένοι ανοιχτοί. Είναι η αγάπη ένα ταξίδι από γιορτή σε γιορτή. Ζήσε μαζί μου στον αέρα, στη φωτιά, στην βροχή. Μας περιμένουν άδειες μέρες, ραγισμένοι ουρανοί. Είναι η αγάπη ένα ταξίδι από πληγή σε πληγή. Βάλε φωτιά σ' ό,τι σε καίει, σ' ό,τι σου τρώει την ψυχή. Υπάρχει ακόμα, υπάρχει κάτι που δεν έχει χαθεί. Είναι η αγάπη ένα ταξίδι από γιορτή σε γιορτή. Ζήσε μαζί
Γιατί, φύγει μακριά μας, ενώ αν το νερό είναι βρυτό, θα μείνει μαζί μας. Λοιπόν, το τελευταίο. Το νερό είναι αλμυρό. Είναι μερικές στιγμές στη ζωή μιας κατσαρίδας που μοιάζουν με αιωνιότητα. Όλοι γύρω της άρχισαν να τρώνε λέμαρα από το κοκοζάχαρης που τους είχε απομείνει. Πράγμα που συνέβαινε ακριβώς επειδή η Άννα έχει κρυφθεί έμεινη. Στην αντίθετη περίπτωση, αν η Άννα έχει αθωωωθεί, η αίθουσα θα είχε γεμίσει με πεταμένους κόκκους αλατιού. Γιατί ενώ οι κατσαρίδες λατρεύουν τη ζάχαρη, συχαίναν το αλάτι. Καθώς ετοιμάζονταν να φύγει, η Άννα αντίκρισε στο βάθος της αίθουσα τις δύο καλύτερες της φίλες να τρώνε και αυτές τον κόκκο ζάχαρης που τους είχε απομείνει. Η Ανατόλη του αφηγήθηκε την ιστορία
παγωμένο δίσκο της σελήνης. Να περιφέρεσαι ανάμεσα σε αμμώδεις πυραμίδες και πέτρινους ώμους. Ελεύθερος μέσα σε γιγαντιαίους κρατήρες. Να αιωρείσαι παρασυρώμενος από ηλιακούς ανέμους. Τέλεια. Αυτό είναι όνειρο. Συγκία να το κατακτήσει. Μα είμαι μια μικρή κόκκινη κατσαρίδα, χωρίς φτερά. Το φεγγάρι είναι πολύ ψηλά. Ποτέ δεν θα τα καταφέρω. Είναι αδύνατο. Πάση. Η συγκεκριμένη αυτή λέξη θα πρέπει να έχει ιδιαίτερη σημασία για την Τιμοθέα. Γιατί ακριβώς τη στιγμή που έβγαινε από τα χείλη της Άννας, παράξενες χημικές ουσίες άρχισαν να εκρήγνονται στον εγκέφαλο του μικρού ποντικού. Οι κόρες των ματιών του διαστάλθηκαν. Μια σταγόνα υδρότα κύλησε από το μέτωπό του. Τι είναι αυτό που λες? Αδύνατον. Τίποτα δυνατό, μικρή μου, σε αυτή τη ζωή. Ό,τι και θελήσεις. Αν το προσπαθήσεις, θα το κατακτήσεις. Αρκεί να μένεις σταθερή, προσιλωμένη στα όνειρά σου. Να σε αγγίξει το κεφάλι. Δημιουργημένη πιθανότατα από κάποιο σεισμό. Εδώ είμαστε. Ακριβώς κάτω από αυτή την τρύπα περνάει το μετρό.
Μόλις σου πω τώρα, θα πηδήξεις. Σε ευχαριστώ τη Μαθαία. Δεν θα σε ξεχάσω ποτέ. Και πολύ καλά θα κάνεις. Πήδα τώρα. Η Άννα τότε χατζώθηκε από το τρένο, το οποίο έτρεχε με ηλικιώδη ταχύτητα. Ο αέρας σφύριζε δίπλα της και ο ροφή περνούσε από πάνω της απειλητικά. Το τρένο έφτασε κάποτε στο τέλος. Η Άννα κατέβηκε από το τρένο, βγήκε από το σταθμό και βρέθηκε σε μια κατάφυτη περιοχή, στην οποία μια παράξενη άβρα τη φυσούσε στο πρόσωπο. Ξαφνικά, ένα περίεργο τραγούδι ακούστηκε πάνω από το κεφάλι. Ολαρία, ολαρά, χιόνι πέφτει από ψηλά, χιόνι πέφτει και σκεπάζει την αυλή μας. Το μυαλό μου θρελίζει μακριά, χιόνι πέφτει και σκεπάζει τη σκεπή μας και το άρρωστο σκυλί μας ξεψυχά. Ολαρία, ολαρά, μαύρο τυμπάνο χτυπά, τα παιδιά που αναπούν τα στραχεδάκια, τα λογάκια και τα ξύλινα σπαθιά, τα ολάκια σαν τούτα τα σπιτάκια, έλα μέσα και μίλα προσφυγά. Ολαρία, ολαρά, δάκωσένε πιο βαθιά, από όλη του χαμογελάει και ο Χίτλερ του χαϊδεύει τα παλιά. Μια μαντένιο δαχτυλίδι του φοράει και πετούν αγκαλιασμένοι μακριά. Ολαρία, ολαρά, με σουραβλιά και βιολιά θα βρεθούν όλοι μαζί στο πανηγύρι. Θα είναι όλη η παλιά μας η χρονιά και θα πιούμε απ' το ίδιο το ποτήρι και την πιο πικρή πουλιά. Ολαρία, ολαρά, γύρω γύρω τα παιδιά, ο Μαρκίσιος σαν με ένα χίπι, ο Φωνιάς με το θύμα αγκαλιά, ο Γραμματέας μαζί με τον Αλήτη κι η Παρθένα με τον Σατανά. Όλα είναι μακρινά και ευτυχισμένα και το χιόνι πέφτει από ψηλά. Τα ζευγάρια στροπιλίζονται πιο πέρα κι η κοπέλα μου αστράφει από χαρά. Ολαρία, ολαρά, ολαρία, ολαρά. Εσύ! Φώναξε, αλλά κανένας δεν άκουσε. Αποφάσισε λοιπόν να πλησιάσει. Καλώς όρισες, μικρή μου. Το όνομα σου είναι Άννα. Καλώς όρισες, λοιπόν, Άννα. Εγώ είμαι από την δίπλα σε αυτήν την πάντα. Μπορώ να σας ρωτήσω κάτι? Φυσικά, μικρή μου. Μήπως έφτασα στην άκρη του κόσμου? Του κόσμου. Δυστυχώς, μικρή μου, δεν έφτασα. Αλλά για πες, για ποιο λόγο θες να φτάσεις στην άκρη του κόσμου? Πηγαίνω στην άκρη του κόσμου γιατί το όνειρό μου είναι να ανέβω στο φεγγάρι. Έτσι, την ώρα που αυτό το δει, θα πηδήξω πάνω του. Τι γελία σκέψη. Μία κατσαρίδα στο φεγγάρι. Είναι αδύνατο. Αδύνατο, αδύνατο, αδύνατο. Τίποτα δεν είναι αδύνατο. Τι είπες, Άννα? Τίποτα. Γεια σας. Μια στιγμή, μικρή μου. Το να ανέβεις στο φεγγάρι είναι πάρα πολύ σημαντικό για την Άννα. Είναι σαν να λέμε ζήτημα ζωής και θανάτου. Άννα, ακολούθησέ με ως το ψηλότερο κλαρί. Το ψηλότερο κλαρί είναι η δυσκολότερη δοκιμασία. Σε φέρνει αντιμέτωπο με τον εαυτό σου. Άννα, πες μου, τι βλέπεις μπροστά σου? Δέντρα κατηφόριζαν και ύστερα τίποτα. Το απόλυτο σκοτάδι. Μα τι υπάρχει εκεί κάτω? Νερό. Τόνι νερό. Όσο εκεί που φτάνει το μάτι. Απέσιος θάνατος για τα έντονα. Πώς θα τα καταφέρεις, μικρή μου? Πώς θα καταφέρεις να περάσεις αυτή την υδάτινη έκταση, αφού δεν έχεις φτερά? Μήπως έχεις? Όχι. Αλλά για να έχεις. Πάλι θα χωριζόσου και θα πέφτεις μέσα στο νερό. Μπλουμ. Μα φυσικά. Βέβαια, πώς μπόρεσα να το ξεχάσω? Λίγο από εδώ πιο κάτω υπάρχει ένα λιμάνι. Από εκεί αναχωρούν πλοία για τη Δύση. Αν καταφέρεις και επιβιβαστείς σε ένα από αυτά τα πλοία, θα κάνεις το όνειρό σου πραγματικότητα. Θα φτάσεις στην άκρη του κόσμου. Ξέρετε, θα ήθελα να σας δώσω αυτό εδώ. Είναι ένα ποίημα που έχω γράψει. Δοκιμάστε να το μελοποιήσετε και ίσως φρεσκάρει λίγο το ρεπερτόριό σας. Ευχαριστούμε πολύ, Άννα. Η Άννα τότε πήρε ένα βιβλίο, επιβάστηκε στο
ταξίδι. Εν τω μεταξύ, πίσω στο λιμάνι, τα τετρίγια είχαν μόλις τελειώσει την μελοποίηση του ποίηματος του Τσάνας. Αυτό το ποίημα είχε παίξει καταλυτικό ρόλο στο μετέπειτα μουσικό του στυλ. Για την ακρίβεια, μετά από αυτή τη μελοποίηση, δεν ήταν πια μπάντα. Όχι κύριοι, όχι πια μπάντα, αλλά φολκλωρικό hard rock συγκρότημα. Πάμε μέσα. Μια τρομερή μπόρα ξέσπασε. Και τα τέρατα τα καλούδας βράχτηκαν. Αυτή έπεσε κάτω από το σωλικό. Τότε εγώ όρμηξα, την άρπαξα ή την τράβηξα κάτω από ένα δέντρο. Η πεταλούδα, μισολιπόφιλη καθώς ήταν, άνοιξε τα μάτια της και ρώτησε. Μήπως θέλεις να με φας? Τι βλακίες με ρωτάς? Γιατί να θέλω να σε φάω? Σκέφτηκα, έτσι άσχημη που είσαι εσύ, τι άλλο μου θέλεις? Για να συγκρατεί. Είχε ακούσει κι άλλες φορές να μιλάνε για την υπέρμετρη αλαζονία των μεταλλούδων. Τέλος πάντων, σου χρωστάω ένα ευχαριστώ. Μα πώς βρέθηκες αυτό εδώ το δάσος? Πού πήγε η πόλη? Δάσος? Α, μάλλον δεν είσαι από το μέρη μας. Αυτό δεν είναι δάσος. Είναι πάρκο. Μεγάλο μεν,
Σε ορισμένα σημεία τα σύννεφα έχουν τρυπήσει και μεγάλες δέσμες φωτός πέφτουν πάνω στην πόλη. Το χώμα μυρίζει, είναι βρεγμένο. Τα παγκάκια είναι βρεγμένα. Τα πουλιά βγαίνουν σιγά σιγά από τις φωλιές τους και αρχίζουν να κελεδούν και πάλι. Στρέφω ξανά το βλέμμα μου στον ουρανό και βλέπω ξανά τα σύννεφα. Όμως, αυτή τη φορά μοιάζουν αδιαπέραστα. Μοιάζει σαν να σκεπάζουμε ολόκληρο τον κόσμο. Σε αυτόν τον κόσμο κινούνται χιλιάδες πλάσματα. Κατσαρίδες, ποντίκια, τσιτζίκια, πεταλούδες, άνθρωποι και όλοι ξέρουμε τι θέλουμε και προσπαθούμε μανιασμένα να το κατακτήσουμε. Το μόνο που δεν ξέρουμε όμως είναι ότι αυτό με τόσο πάθος κυνηγάμε από την πρώτη κιόλας στιγμή της ύπαρξής μας, από την πρώτη κιόλας αναπνοή, από την πρώτη κιόλας στιγμή που τα μάτια μας αντικρίζουν το φως, το έχουμε. Ψάχνουμε να βρούμε αυτό που έχουμε. Είναι μέσα μας, μας ακολουθεί παντού, γιατί είναι μέσα μας. Όσο κι αν πιστεύουμε ότι μας διαφεύγει, αυτή τη στιγμή βρίσκεται εδώ. Σε αυτές τις εικόνες, σε αυτά τα δέντρα που στάζουν, σε αυτά τα σύννεφα που παίζουν το φως. Να σε ρωτήσω κάτι. Θέλεις πραγματικά να έρθεις στο ζευγάρι? Ένα συνοικισμό αυτόνομο, μ' αυτούς που
περιοχή Έλλη, στην οποία υπήρχαν πύραυλοι σε ίσες αποστάσεις μεταξύ τους. Πεταλούδα πήγε πάνω από ένα πύραυλο και τη στιγμή που ένας αστροναύτης επιβιβαζόταν σε αυτό, η Άννα άφησε τα πόδια της και προσγειώθηκε μέσα στο σκάφανδρο του αστροναύτη. Κυρίες και κύριοι, διακόπτουμε το πρόγραμμά μας για να σας ανακοινώσουμε μια απίστευτη είδηση. Κατσαρίδα αστροναύτης. Ναι, καλά τα ακούσατε. Κατσαρίδα αστροναύτης. Κατά τη χθεσινή εκτόξευση της NASA για τη σελήνη, ο αστροναύτης ανακάλυψε μέσα στο σκάφανδρό του μια μικρή κόκκινη κατσαρίδα. Αποφάσισε να μην τη σκοτώσει, μιας και ήταν ο μοναδικός του συνταξιδιώτης. Αυτή τον ευχαρίστησε και του εκμυστηρεύτηκε ότι μπήκε επίτηδες μέσα στον πύραυλο. Ο αστροναύτης δεν έχασε χρόνο και κατασκεύασε για την κατσαρίδα ένα μικρό σκάφανδρο για να μπορεί εκείνη να κινείται ελεύθερα στη σελήνη. Αυτή ήταν η παράξενη είδηση, αγαπητοί μας τηλεθεατές. Ακολουθεί μουσικό πρόγραμμα. Πολιτισμός σε μια γωνιά μεσογεωνιά. Η χώρα έβαζε νερό, προμηθευτήκαμε γανό και σε μια νύχτα είδα σπρέτ στον ουρανό. Και δεν μπορώ να κοιμηθώ, να ονειρευτώ πως είμαι ελεύθερος, πως είμαι ελεύθερος. Πηγαίνω σπίτι κι είμαι αξιοπρεπής. Όσα κι εσύ θα μοιρευτείς, όσο θα ανάβουνε τα φώτα της σκηνής. Αν ήμουν ελεύθερος, αν ήμουν ελεύθερος, καραβογής βασιλιάς ταξιδευτής. Όσα κι εσύ θα μοιρευτείς, όσο θα ανάβουνε τα φώτα της σκηνής. Όσα κι εσύ θα μοιρευτείς, μόλις θα σβήσουνε τα φώτα της σκηνής. Αν ήμουν ελεύθερος, αν ήμουν ελεύθερος, καραβοκύρης βασιλιάς ταξιδευτής. Όσα κι εσύ θα μοιρευτείς, μόλις θα σβήσουνε τα φώτα της σκηνής. Μόλις θα σβήσουνε τα φώτα της
ωραία η παράσταση. Μπράβο στην κόρη σας, κύριε Μαρίνο. Και εσείς δύο. Όλα τα παιδάκια, ειδικά η κόρη σας. Τι να κάνω, είναι κόρη.